Αναβάσον και τάσικα στον δούλο σου, ότι μόνος υπάρχεις αθάνατος. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, ο Θεός ημών κατά βάσης άδειν, και τα σωδίνας λύσας των πεπαιδημένων, αυτός ή τα ψυχάς των δούλων σου σώτεραν άπαυσον. Την Ιγαία και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Ημών η αγνή και άχραντος Παρθένος, η Θεόνας φορός της άσα. Πρέσωθήνε και λεηθήνε τα ψυχάς των δούλων σου. Και Αναστάς εκ νεκρών Χριστός αληθωσμών, θεσπευής Παναχράντου, Αγίας Αυτομητρός, το Αγίον Εδόξο Πανεφήμων Αποστόλων, των Οσύν και Θεοφόρων Πατέρων ημών, των Αγίων Δόξο Προπατώρων Αβραάμ, Ισάκ και Ιακώβ, του Αγίου και Δικαίου Φίλαυτου Λαζάρου Τριμέρου και πάντως των Αγίων. Τας ψυχάς των εξημών μεταστάν των δούλων αυτών, εσυνέργειον τάξε, εκόλπης Αβραάμ αναπαύσε και μετά δικαίων στα ρυθμίσε. Ημάς ελίσσους αγαθός και φιλάνθρωπος. Αιωνία σας η μνήμα ξομακάριστη και έμιστη Αιωνία σας η μνήμα ξομακάριστη και έμιστη αδελφοί ημών. Αιωνία σας η μνήμα ξομακάριστη και έμιστη αδελφοί ημών. Χριστός ανέσαι εκ νεκρών, θανάτω φαντοπατής σας και της εν της μνήμας ζωήν χαρισάμενος. Ο Θεός να τους αναπαύσει. Από το Δήμο Σφακίων, ο Δήμαρχος κ. Ιωάννης Ζερβός. Εκ μέρους της Περιφέρειας Κρήτης, ο Αντιπεριφερειάρχης κ. Νικόλαος Καλογερής. Ο Βουλευτής Χανίων Νέας Δημοκρατίας κ. Αλέξανδρος Μαρκογιαννάκης.
Ανάκρουση εθνικού ύμνου. Σε γνωρίζω από την κόψη του σπαθιού την τρόμερη. Σε γνωρίζω από την όψη που με διάμετράει τη γη. Απ' τα κόκαλα βγαλμένη των Ελλήνων τα ιερά και σαν πρώτα μαντριωμένη χαίρος και ελευθεριά και σαν πρώτα μαντριωμένη χαίρος και ελευθεριά και σαν πρώτα μαντριωμένη χαίρος και ελευθεριά. Ακολουθεί χαιρετισμός από τον Δήμαρχο Σφακίων, κύριο Ιωάννη Ζερβό. Σεβάσμοι πατέρες, κύριοι βουλευτές, κύριοι εκπρόσωποι βουλευτών, κύριε Αντιπεριφερειάρχη, κύριε Δήμαρχε Αποκορών, κύριε Πρόεδρε Δημοτικού Συμβουλίου Κανδάνου Σελήνου, κύριε Αντιδήμαρχε Δήμου Πλατανιά, κύριε Περιφερειακέ Σύμβουλε, κύριε Διοικητά Πεδίου Βολής Κρήτης, κύριε εκπρόσωπε 5ης αερομεταφερόμενης μεραρχίας, κύριε Διοικητά 5ου ΤΥΠ, κύριε Αστυνομική Διευθυντά της ΑΔ Χανίων, κύριε Διοικητά Πρεσβευτικής Υπηρεσίας Βρυσσών, κύριοι εκπρόσωποι κομμάτων, κυρία Υποψήφια Ευρωβουλευτή, κύριοι Πρόεδροι Ένωσης Σφακιανών Μουχανίων, κύριε εκπρόσωπε Ένωσης Σφακιανών Βορείου Ελλάδος, κύριοι εκπρόσωποι φορέων συλλόγων, κυρίες και κύριοι, σας καλωσορίζουμε στον Ιερό Ναό της Παναγίας Θημιανής, στην Αγία Λαύρα της Κρήτης, όπως χαρακτηρίστηκε. Ο Μάιος είναι για την Κρήτη ο μήνας των ιστορικών αναμνήσεων. Ο μήνας στη διάρκεια του οποίου σε αυτό το νησί, σε αυτά τα χώματα, διαδραματίστηκαν γεγονότα που σημάδεψαν την ιστορία του τόπου μας. Αναφέρομαι στην κήρυξη της Επανάστασης στην Κρήτη το Μάιο του 1821 και στη μάχη της Κρήτης το Μάιο του 1941. Παρ' όλα αυτά έχουν κοινή αφετηρία. Είναι κορυφαίες πράξεις ηρωισμού και φιλοπατρίας που τροφοδοτήθηκαν από το δίκαιο των κριτικών, των ντόπιων αγωνιστών που δεν ανέχτηκαν τον ξένο ζυγό, των ανθρώπων που πάνω από τη ζωή τους έβαλαν την Κρήτη, των αγωνιστών που από τις χανιώτικες Μαδάρες και τα Λευκά Όρη έως τα μαρτυρικά χωριά της Κρήτης δίδαξαν σε όλους εμάς τι σημαίνει να ζεις ελεύθερα. Αυτό ακριβώς μας διδάσκει η σημερινή μέρα. Μια μέρα που πριν από 203 χρόνια, σε αυτό τον ιερό χώρο, το ναό της Παναγίας Θημιανής, ο λαός των Σφακίων, στις 29 Μάη του 1821, επικύρωσε την έναρξη του νέου ξεσηκωμού. Είχε προηγηθεί συγκρότηση της Καγκελαρίας των Σφακίων Μέτρα των Λουτρών. Επρόκειτο για μια επαναστατική οργάνωση με σφιχτή δομή και αυστηρούς κανόνες λειτουργίας. Ήταν όμως ταυτόχρονα και μια υπέρτατη πολιτική αρχή. Για τα γεγονότα της εποχής θα μας μιλήσει η ιστορικός ερευνήτρια υποψήφια διδάκτορας κυρία Γιάννα Πατρουδάκη, την οποία ευχαριστούμε για την αποδοχή της πρόσκλησης. Ο Δήμος Σφακίων, με σεβασμό και τιμή υποκλίνεται και σήμερα μπροστά στο μεγάλο κατάλογο των ηρώων που από αυτό ακριβώς το σημείο κήρυξαν την Επανάσταση εναντίον των Τούρκων μόνο δεκαετίες μετά την Επανάσταση του Δασκαλογιάννη. Οι θυσίες τους, τα σύμβολα και λάβαρα για τις σύγχρονες μάχες που έχουμε να δώσουμε σαν λαός. Ας μην τους απογοητεύσουμε. Σας ευχαριστώ. Καλούμε τον Αντιπεριφερειάρχη Χανίων, κύριο Νικόλαο Καλογερή, για ένα χαιρετισμό. Σεβαστοί πατέρες, κύριοι βουλευτές, συνάδελφοι στην αυτοδιοίκηση πρώτη και δεύτερου βαθμού, εκπρόσωποι βουλευτών, στρατηγέ μου, φίλοι και φίλοι, συγγνώμη, είχα πολύ αναλυτικό στο Δήμαρχο, να μην καθυστερούμε. Ήρθαμε και εδώ, ήρθαμε πάλι φέτος εδώ στον ιερό αυτό τόπο, να τιμήσουμε τους ανθρώπους οι οποίοι πριν 203 χρόνια περίπου μαζεύτηκαν εδώ και κήρυξαν την Επανάσταση του 1921. Μια Επανάσταση που είχε κηρυχθεί τέλος του Μάρτη στην υπόλοιπη Ελλάδα, στην Πελοπόννησο,
Μέσα το Απρίλη που έφτασε το μαντάτο, μαζεύτηκαν στο Λουτρό, όπου λήφθη η απόφαση. Και εδώ έγινε επίσημη έναρξη με την ευλογία των όπλων και την μάζοξη των αρχηγών. Είναι χρέος μας, όπως είπε ο Δήμαρχος, να τιμούμε αυτούς τους ανθρώπους, αλλά εξίσου χρέος μας είναι να μπορούμε να μεταλαμπαδεύσουμε αυτό που συνέβη τότε στις επόμενες γενιές. Είμαστε μια γενιά τυχερή εντός εισαγωγικών, η οποία δεν πολέμησε, δεν γνώρισε τις κακουχίες του πολέμου. Τα παιδιά μας τουλάχιστον μέχρι τώρα το ίδιο. Και εύχομαι να μην τις γνωρίσουν, όμως φανταστείτε πόσο δύσκολο είναι να αντιληφθούν τι συνέβη τότε και πώς αυτή η ελευθερία την οποία εμείς σήμερα θεωρούμε δεδομένη, για την οποία η ελευθερία μπορεί να έχει κάποιες αστάσεις ότι δεν είναι αυτή που ακριβώς φαντάζεται, αλλά δεν έχει καμία σημασία. Αυτή λοιπόν η ελευθερία, με τι αίμα, με τι θυσίες, με τι κακουχίες κατακτήθηκε των ανθρώπων αυτών, των προγόνων μας. Αυτό είναι το πιο σημαντικό, αλλά θέλω να πω δύο κουβέντες για την Επανάσταση, η οποία κράτησε μέχρι το 1839 χρόνια περίπου, με κάποιες μικροδιακοπές, αλλά δυστυχώς ο αγώνας δεν δικαιώθηκε. Δεν συμπεριλήφθηκε η Κρήτη, το ελεύθερο ελληνικό κράτος, το οποίο προκάλεσε μεγάλη απογοήτευση στους αγωνιστές. Και από εκεί και πέρα, βέβαια, ακολούθησαν πολλές επαναστάσεις, χύθηκε ακόμα πάρα πολύ αίμα, μέχρι να φτάσουμε την αυτονομία μας το 1998 και στη συνέχεια στην απελευθέρωση, στην ένωση με την Ελλάδα, την πλήρη ένωση με την Ελλάδα. Λοιπόν, εύχομαι και του χρόνου να είμαστε εδώ περισσότεροι, διότι είναι ένα γεγονός εξαιρετικά σημαντικό και θα έπρεπε η τοπική ιστορία, τουλάχιστον αυτά τα μεγάλα κεφάλαια της τοπικής ιστορίας, να περάσουν στην, όπως το λέμε κάθε χρόνο και το τονίζουμε, να περάσουν στην δαχτέα ύλη στα σχολεία. Διότι διαβάζοντας για την Επανάσταση του 1921 και τα γεγονότα στη Μοριά, δεν μπορεί κάποιος να φανταστεί τι έγινε εδώ στην Κρήτη, όπου κάηκε από άκρη σ' άκρη, όπου σκοτώθηκαν χιλιάδες άνθρωποι και έγινε κόπεδα, όπου έφυγαν σκλάβοι και πουλήθηκαν στις σκλαβοπάτρες της Ανατολής χιλιάδες κόσμος. Και γονάτισε η Κρήτη μέχρι να ξανακαταφέρει να σταθεί στα πόδια της. Και του χρόνου να είμαστε καλά, να έρθουμε εδώ να τιμήσουμε τους ανθρώπους αυτούς και εύχομαι να είμαστε λίγο περισσότεροι. Ευχαριστώ πολύ. Ακολουθεί ομιλία για τα γεγονότα της εποχής από την υποψήφια διδάκτορα, ιστορική ερευνήτρια, κυρία Γιάννα Πατρουδάκη. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση και σας καλωσορίζω κι εγώ. Μαζευτήκαμε εδώ σήμερα να γιορτάσουμε τα 203 χρόνια από την κήρυξη της Επανάστασης στην Κρήτη. Από την ημέρα της Πάνδημης Σύναξης στη Θημιανή, σύμβολο της συμμετοχής του μακρινού νησιού σε μια πανελλαδική επανάσταση, ενώ οι συνθήκες εδώ δεν έμοιαζαν καθόλου με αυτές του υπόλοιπου ελληνικού κόσμου. Στα 150 και όχι 400 χρόνια οθωμανικής κατοχής, οι κατεσπαρμένοι μουσουλμάνοι κάτοικοι αποτελούσαν σχεδόν το μισό πληθυσμό της γεωγραφικά απομακρυσμένης Μεγαλονήσου, γεγονός που καθιστούσε την κατάσταση εξαιρετικά περίπλοκη και σχεδόν απέλπιδα. Γιατί λοιπόν ξέσπασε η Επανάσταση με τόσο αντίξωες συνθήκες και γιατί στα Σφακιά? Η επαρχία Σφακίων ήταν η μοναδική που σύμφωνα με τα αρχεία είχε μηδενικό αριθμό εξισλαμιστέντων και οι Σφακιανοί οι μόνοι μη μουσουλμάνοι που διατηρούσαν το δικαίωμα να φέρουν όπλα. Για να κατανοήσουμε αυτές τις δύο σοβαρές ιδιαιτερότητες, πρέπει να αντιληφθούμε σε ποια κατάσταση είχαν αφήσει την κοινότητα των Σφακίων οι αιώνες που πέρασαν. Ήταν τελικά τα Σφακιά απάτητα και οι Σφακιανοί ανυπότακτοι? Σε μία από τις διασημότερες γραβούρες της Κρήτης στην Εθνική Βιβλιοθήκη της Βενετίας, στην επαρχία Σφακίων δεσπόζει σαν προειδοποίηση ο χαρακτηρισμός Σφακιώτη, Πόπολη, Πελικόζη. Σφακιανοί, λαός πολεμικός. Μετά την ολοκλήρωση της κατάληψης της Κρήτης και την εγκατάσταση του Ενετού Δούκα το 1211, ξέσπασαν 27 επαναστάσεις, πολλές από τις οποίες υποκινήθηκαν από Σφακιανούς ή έλαβαν χώρα στα Σφακιά, όπου ο ντόπιος πληθυσμός κατέστρεφε κάθε νύχτα ό,τι οικοδομούσαν κατά τη διάρκεια της ημέρας οι Ενετοί. Μετά από την αιματηρή επανάσταση του 1365, οι Σφακιανοί αναγκάστηκαν να αναγνωρίσουν την κυριαρχία των Ενετών, αλλά χρόνο με το χρόνο και οι κατακτητές συμβιβάστηκαν με τη δυσανεξία τους στην εξουσία και αρκέστηκαν τελικά εις ψηλήν επικυριαρχία. Το 1608 οι Σφακιανοί επαναστάτησαν εκ νέου και με τέτοια ένταση, ώστε αναγκάστηκαν οι Ενετοί να συμψυχολογήσουν μαζί τους, δίνοντάς τους προνόμια τα οποία διατήρησαν για δεκαετίες
και φαίνεται στην ιστοριογραφία να διάγεται πλέον φιλικά απέναντί τους, βασιζόμενοι μάλιστα στην πολεμική τους συνδρομή για να αντιταχθούν στις ήδη διαφαινόμενες οθωμανικές βλέψεις. Σύντομα ξεκίνησαν οι συστηματικές αποβάσεις οθωμανικών στρατευμάτων και οι πολιορκίες, και το 1669 με την πτώση του Χάντακα, μετά από 20 και πλέον χρόνια πολιορκίας του, έχουμε την πλήρη κατάληψη της Κρήτης. Μετράμε ήδη 4 αιώνες, με την Κρήτη γενικά να έχει μικρά διαλύματα ειρήνης και τα Σφακιά ειδικά ακόμα μικρότερα, αφού υπολογίζουμε ότι σχεδόν όλες οι γενιές αυτών των αιώνων έζησαν είτε πόλεμο είτε επανάσταση. Η σημαντικότερη ίσως ιδιαιτερότητα των κατοίκων στα μόνιμα εξεγειρώμενα Σφακιά ήταν ότι εκτός από αρισίδιοι επιμένες ήταν και έμποροι, που ταξίδευαν με τα ιδιόκτητα καράβια τους από τα λιμάνια του Λουτρού και του Εμπρόσγελου στα εμπορικά κέντρα της Ελλάδας και της Μεσογείου. Αυτή τους η ελεύθερη ενασχόληση με το θαλασσινό εμπόριο τους επέτρεψε και ανεμπόδιστες σχέσεις να έχουν με τους υπόλοιπους χριστιανούς και να λαμβάνουν νέα και ειδήσεις ευκολότερα, αλλά το σημαντικότερο, να μπορούν να προμηθεύονται πολεμοφόδια χωρίς οθωμανικό έλεγχο. Όταν το 1768 η Μεγάλη Κατερίνη κήρυξε τον πόλεμο στην Οθωμανική Αυτοκρατορία και οι Απόστολοι της διέτρεχαν την υπηρετική Ελλάδα υποσχόμενη αρρωγή και προστασία, διανθισμένη από τη ρητορία περί του Ομοδόξου, ο Δασκαλογιάννης, ανοπολίτης και εγγράμματος καραβοκύρης, ξεσήκωσε τα Σφακιά κάνοντας την πρώτη στο νησί επανάσταση εναντίον της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, με θλιβερό αποτέλεσμα μια τρομακτική ήττα, την καταστροφή των χωριών, τον αποδεκατισμό σχεδόν του αξιόμαχου πληθυσμού της περιοχής και τη δημιουργία μιας πολύ μεγάλης μεταναστευτικής ροής προς τα νησιά. Φαίνεται όμως ότι η σπίθα που μπήκε με αυτή την πρώτη εξέγερση, παρά την πανολευθρία, συνέχισε να καίει και να υποδαβλίζεται από τους τόπιους, οι οποίοι σύντομα ξαναπάτησαν στα πόδια τους. Ο γίγας λοιπόν εκείνος, γράφει Ψηλάκης, συνήλθε πάλιν από την πτώση του, βαθμιαίως ανορθώθη και αναστηλώθη θεόρατος, διότι και πλοία πάλιν ναυπήγησε μικρά και μεγάλα και ταξίδευε στα πελάγη και πάλιν εκτελούσε θαύματα εμπορικά και ναυτικά. Σε έναν κόσμο λοιπόν διαγενειακά αντιληπτός εχθρικό από τη γέννηση έως το θάνατο, στον οποίο η ίδια ύπαρξη απειλείται διαρκώς από το θάνατο, την αρρώστια, την κακομεταχείριση και την καταλήστευση από τους κατακτητές, το μεγαλείο των Σφακιανών δεν είδαν ότι δεν πατήθηκαν τα Σφακιά, αλλά ότι παρότι οι επαναστάσεις που γίνονταν καταπνίγονταν στο αίμα, εκείνοι κατάφερναν να αναδειχθούν από τις τάχτες τους. Οι Σφακιανοί απέκτησαν πάλι πλούτο και αποκατέστησαν το κύρος και τις διασυνδέσεις τους. Έγιναν γνώστες της προπαρασκευής του Μεγάλου Ξεσηκωμού και μέλη της φιλικής εταιρείας. Η μελέτη των αρχαίων μας επιτρέπει να γνωρίζουμε με ασφάλεια τουλάχιστον 2 Σφακιανούς με τον βαθμό του ιερέα, που είχαν δηλαδή τη δικαιοδοσία να προβούν οι ίδιοι σε κατηχήσεις και μοίησεις άλλων μελών, τον Ιωάννη Πυράκη και τον Γεώργιο Μωράκη, πρωτοπαπά Σφακίων από τα Σκύβου. Τα μόνα εφοδιαστικά της φιλικής εταιρείας που έχουν βρεθεί και δημοσιευτεί για την Κρήτη είναι αυτών των 2 Σφακιανών. Η προεπαναστατική κινητικότητα στα Σφακιά ήταν πολύ έντονη και παρότι οι κοσμοπολίτες οι Σφακιανοί είχαν ήδη συστήσει άτυπα καπετανηλίκια, όπως συνηθίζουμε να λέμε τις οργανωμένες ομάδες που συνήθως έχουν και δεσμούς αίματος. Ο συνδυασμός της μόνιμα εχθρικής προς τους Οθωμανούς κοινωνικοπολιτικής τους κατάστασης, των φρικαλαιοτήτων των μουσουλμάνων και της ακραίας βίας που μετέρχονταν κατά περιόδους και του γνωστού σε εκείνους επερχόμενου Ξεσηκωμού, οδήγησε τους Σφακιανούς να κάνουν πάλι το πρώτο βήμα. Συνάθρηση γερόντων, Μεγάλη Πέμπτη 7 του Απρίλη στην Αγία Παρασκευή στα γλυκιά νερά με άκρα μυστικότητα. Αν και το τραύμα του 1770 ήταν ακόμα νοπό, αποφάσισαν πανψηφί τη συμμετοχή του στον αγώνα και παρότι η πρώτη αυτή συνάθρηση ήταν μυστική, το νέο διαδόθηκε ώστε το Πάσχα εγένετο παρηγητικότατο. Καθώς η απόφαση που πάρθηκε έπρεπε κατά τα ήθη του τόπου να επικυρωθεί από την πλειοψηφία, καλέστηκε νέα συνάθρηση, την Παρασκευή της Διακαινησίμου στην Παναγία του Λουτρού, στην οποία συμμετείχαν όλοι οι πρόκριτοι και οι αγωνιστές των Σφακίων και ενέκριναν τα προαποφασισμένα υπό τον ήχο των σημάτων της Εκκλησίας όπου τελέστηκε πανηγυρική διπλανάσταση. Συστάθηκε επαναστατικό ταμείο, το κοινό ή κάσα, στο οποίο πρόθυμα κατέθεσαν ο καθένας ό,τι μπορούσε, χρήματα, όπλα, πολεμοπόδια, αλλά και ζώα, τυρί, μέλι, κερί, υφάσματα και πολύτιμα χειροποίητα υφαντά που ταξίδεψαν μέχρι τη Μάλτα για να πουληθούν και με το αντίτιμό τους να αγοραστούν πολεμικές προμήθειες. Περίπου έναν μήνα αργότερα, στις 21 του Μάη, συστάθηκε η καγκελαρία με έδρα το Λουτρό ως επιστέγασμα της αναγνώρισης της ανάγκης θεσμικής και διοικητικής οργάνωσης του αγώνα. Οι κατηγορούμενοι ακόμα και σήμερα ως άναρχοι Σφακιανοί είχαν τη διάβγεια να ιδρύσουν επαναστατική κυβέρνηση και να την εγκαταστήσουν στο επίσημο λιμάνι της Επανάστασης, στο οποίο σύστησαν επίσης δασμοτελωνείο
υγειονομείο και δημιούργησαν αποθήκη πυρομαχικών και τροφίμων. Στις 29 Μαΐου, στο Μονίδριο της Παναγίας της Τιμιανής Κομιτάδας που βρισκόμαστε σήμερα, συγκεντρώθηκαν προς κλήση της Καγκελαρίας αντιπρόσωποι από όλες τις χριστιανικές επαρχίες. Παιδιά, κοίτα ανημάζουν στο Σφαγιανό τον κάμπο, στην Παναγιά τη Τιμιανή που είναι στις Κομιτάδες, σύναξη κάνουν οι αρχηγοί, χιλιάδες οπλοφόροι και ορκίζονται στην Παναγιά στον πόλεμο να πούσει, φωτιά να δώσουν στην Τουρκιά. Η πάνδημη, αθάνατη εκείνη ομίγυρης, αφού αναγνώρισε τη συσταθήσα καγκελαρία και αφού αναγνώστηκαν δυνατά επιστολές για τα δεινοπαθήματα των χριστιανών του νησιού, με βαθιά συγκίνηση κήρυξε την επανάσταση στο νησί και ζητήθηκε από τους εμπειροπόλεμους Σφακιανούς να αναλάβουν τις αρχηγίες των επαρχιών. Σε καταμέτρηση των όπλων βρέθηκαν 1.200 τουφέκια σε όλο το νησί, εκ των οποίων τα 800 ήταν Σφακιανά. Οι Σφακιανοί συνέδραμαν όλες τις επαρχίες ως οπλαρχηγοί, αλλά και με τους άγνωστους πολεμιστές τους που με γενναιότητα και αυταπάρνηση μπήκαν σε έναν άνισο αγώνα. 2 φορές καταστράφηκαν τα Σφακιά. Μία το καλοκαίρι του 1821 και άλλη μία το Πάσχα του 1824, όπου οι ίδιοι οι χριστιανοί φεύγοντας από το λουτρό ανατείναξαν την πυρητίδα αποθήκη και την αποθήκη τροφοδοσίας τους, θυσιάζοντας τους κόπους τους ώστε να μην πέσουν σε εχθρικά χέρια. Θα χρειάζονταν μέρες για να εξιστορήσει κανείς τα ιστορικά γεγονότα 10 χρόνων. 10 χρόνων αγώνα, θυσιών, εκπατρισμού, τρομακτικών στερήσεων και εξευτελισμών, που κατέληξαν σε θριαμβευτικές νίκες και κλείσιμο των Οθωμανών στα φρούριά τους. Παρ' όλα αυτά, το πρωτόκολλο του Λονδίνου του 1830 που επικύρωσε την ανεξαρτησία του νεοσύστατου ελληνικού έθνους, άφησε έξω από την επικράτειά του την Κρήτη, η οποία παραχωρήθηκε με τις εκλογές των μεγάλων δυνάμεων της κεντρικής διοίκησης Ελλάδας στον αντιβασιλέα της Αιγύπτου, γεμίζοντας πικρία τους αγωνιστές που μάχονταν πεισματωδώς για την ελευθερία τους χωρίς καμία ουσιαστική υποστήριξη. Οι πολιτικοί λόγοι για τους οποίους συνέβη αυτό είναι γνωστοί και όσο κομψά και να διατυπωθούν, το γεγονός παραμένει ένα σκοτεινό κομμάτι στην ελληνική και την ευρωπαϊκή ιστορία. Από τη στιγμή λοιπόν που το Κρητικό 21 δεν οδήγησε στην ελευθερία, στην ανεξαρτησία, στη συμπερίληψη της Κρήτης στο νέο ελληνικό κράτος, γιατί γιορτάζουμε εδώ σήμερα? Γιορτάζουμε επειδή η ελευθερία δεν είναι η ανταμοιβή της Επανάστασης. Η ελευθερία είναι η Επανάσταση και θέλει αρετήν και τόλμη που οι αγωνιστές διέθεταν στο μεγαλύτερο δυνατό βαθμό. Η επαναστατική πράξη είναι η ίδια μια πράξη δημιουργική, προερχόμενη από την ανάγκη ανατροπής της αδικίας, αλλά και από το θυμικό που εμπνέεται από παρόμοιες πράξεις της κοινότητας στο παρελθόν. Να φανούμε αντάξει των προγόνων μας. Και πάντα οι περιστάσεις μας καλούν να φανούμε αντάξει των προγόνων μας. Γιατί όπως έλεγε και ο Παπαγιώργης Χιωτάκης, οι Σφακιανοί δεν πρέπει να επαναπαυόμαστε στις δάφνες του παρελθόντος, αλλά να κάνουμε καινούργιες δάφνες, τόσες πολλές που να μας κουκουλώνουν. Το να ανήκει σε μια κοινότητα τόσο φορτισμένη ιστορικά σημαίνει ότι κουβαλάς και ένα ηθικό χρέος, τόσο απέναντι στους προγόνους όσο και στους απογόνους. Το ίδιο ανεξόφλητο ηθικό χρέος που έκανε τους Σφακιανούς να επαναστατήσουν δεκάδες φορές ενάντια στους Ενετούς, πρώτοι ενάντια στους Οθωμανούς με τον Δασκαλογιάννη, να κηρύξουν την Επανάσταση του 21, να αποτελέσουν το κέντρο της και να πρωτοστατήσουν σε όλες τις επαναστάσεις που ακολούθησαν. Το ίδιο ηθικό χρέος θα τους κάνει και σήμερα να αντισταθούν σε οτιδήποτε απειλεί το δικαίωμα της κοινότητάς τους να αποφασίζει για τα όρια της άνωθεν επιβολής μιας πραγματικότητας που θίγει την ιδιοσυγκρασία τους, την αυτοδιάθεσή τους και την παραδοσιακή κυριαρχία στον τόπο τους. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε κυρία Πατροδάκη. Κλείνοντας, θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε που τιμήσατε με την παρουσία σας στη σημερινή εκδήλωση και να σας ενημερώσουμε ότι ακολουθεί φιλοξενία από το Δήμο Σφακίων για τους προσκεκλημένους φορείς στο εστιατόριο Ποσειδόνιο. Σας ευχαριστούμε πολύ.